Καλώς ήλθατε στην επιχειρηματική παρουσίαση του συστήματός μας. Καταρχήν, συγχαρητήρια. Έχετε φτάσει στο τελευταίο στάδιο της διαδικασίας επιλογής μας. Το ότι φτάσατε ως εδώ σημαίνει για μας ότι ενδιαφέρεστε σοβαρά και ψάχνετε πραγματικά να κάνετε κάτι για να αλλάξετε ή να βελτιώσετε την τωρινή σας κατάσταση. Γι' αυτό οι πληροφορίες που λαμβάνετε σε αυτό το στάδιο καλύπτουν τα πάντα. Θα μάθετε λεπτομέρειες σχετικά με την επιχειρηματική ευκαιρία μας, την εταιρεία και τα προϊόντα μας, πώς βγάζουμε χρήματα και επίσης πώς μπορείτε να επεκτείνετε την επιχείρησή σας σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό και να αναπτύξετε το δικό σας παθητικό εισόδημα από δικαιώματα. Τέλος, θα μάθετε λεπτομέρειες για το πώς μπορείτε να ξεκινήσετε και ποιο είναι το επόμενο βήμα σας. Επειδή οι πληροφορίες είναι αρκετές, καλό είναι να έχετε μπροστά σας χαρτί και στυλό και να σημειώνετε κάποια βασικά στοιχεία καθώς και ερωτήματα που μπορεί να έχετε για να τα συζητήσετε αργότερα με τον προσωπικό σας σύμβουλο. Ας αρχίσουμε λοιπόν. Το σύστημα των επιχειρήσεων με έδρα από το σπίτι ξεκίνησε από την Αμερική πριν από περίπου 15 χρόνια. Εκεί είχε και συνεχίζει να έχει μεγάλη επιτυχία, καθώς δίνει τη δυνατότητα σε απλούς ανθρώπους να αναπτύσσουν τεράστιες επιχειρήσεις και να κερδίζουν χιλιάδες δολάρια κάθε μήνα μέσα από τα ίδια τους τα σπίτια. Έτσι, άρχισε να εξαπλώνεται στην Ευρώπη και έφτασε στην Ελλάδα πριν από λίγα χρόνια. Το βασικό του πλεονέκτημα είναι ότι εκμεταλλεύεται τη δύναμη όλων των μέσων επικοινωνίας τελευταίας τεχνολογίας, δίνοντας σε ένα μέσο άνθρωπο τη δυνατότητα να ξεκινήσει και να αναπτύξει μια επιχείρηση δουλεύοντας με ελεύθερο ωράριο από το χώρο του ή πρακτικά από οπουδήποτε. Ο πιο σημαντικός παράγοντας για να πετύχει μια επιχείρηση είναι να απευθύνεται στις ανάγκες της αγοράς και να παρέχει ευκαιρία και για το μέλλον. Έτσι λοιπόν, επιλέξαμε 3 από τις ταχύτερα αναπτυσσόμενες βιομηχανίες στον κόσμο για να εφαρμόσουμε το σύστημά μας. Τις βιομηχανίες του Internet Marketing, των Mobile Apps και των εκπτώσεων Deals και τις συνδυάσαμε με το κλασικό εμπόριο. Σύμφωνα με έρευνες, οι καταναλωτές που λαμβάνουν διαφημίσεις μέσω email αγοράζουν 28% πιο συχνά. Το άνοιγμα των emails σε smartphones και tablets έχει αυξηθεί κατά 80% τους τελευταίους λίγους μήνες. Η χρήση βίντεο στις σελίδες προώθησης μπορεί να αυξήσει τα αποτελέσματά σας κατά 86%. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι όλο και περισσότεροι άνθρωποι πλέον αναζητούν και αγοράζουν προϊόντα και υπηρεσίες μέσω ίντερνετ. Ψάχνουν και βρίσκουν πολύ εύκολα τις καλύτερες προσφορές, τις καλύτερες υπηρεσίες και μπορούν μέσα από το κινητό τους να παραγγείλουν οτιδήποτε από όλο τον κόσμο. Μια άλλη μεγάλη αγορά η οποία έχει σημαντική ανάπτυξη τα τελευταία χρόνια λόγω της οικονομικής κατάστασης παγκοσμίως είναι η ανάγκη για εκπτώσεις και deals. Δηλαδή η ανάγκη του κόσμου να αγοράζει με έκπτωση τα πράγματα που ήδη αγοράζει. Έχει αυξηθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, γι' αυτό βλέπουμε και ανάπτυξη σε site όπως το Groupon, τα Golden Deals κτλ. Και αυτή η τάση όλο ένα και αυξάνεται. Οπότε, όσοι μπορέσουν να τοποθετηθούν σωστά σε αυτή την αγορά του Internet Marketing, των Mobile Apps και των υπηρεσιών που προσφέρουν εκπτώσεις και οικονομία στους καταναλωτές, θα είναι αυτοί που θα δημιουργήσουν τις μεγαλύτερες περιουσίες τα επόμενα χρόνια. Ας δούμε τώρα όμως τα δεδομένα στην ελληνική αγορά. Στην Ελλάδα υπολογίζεται ότι υπάρχουν πάνω από 500.000 μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουν σημαντικά ζητήματα επιβίωσης. Έχουν μειωθεί οι πελάτες τους και έχει μειωθεί και η ρευστότητα του πελατολογίου τους. Αυτό είναι δεδομένο. Ένα άλλο δεδομένο είναι ότι οι άνθρωποι που έχουν μαγαζιά προσπαθούν να προσελκύσουν πελάτες κάνοντας προσφορές. Έχετε παρατηρήσει που τον τελευταίο καιρό, ακόμα και σε περίοδο που δεν υπάρχουν εκπτώσεις, βγάζουν κάποιες προσφορές? Αυτό το κάνουν γιατί προσπαθούν να μας προσεγγίσουν. Και το τρίτο κομμάτι είναι ότι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι επιχειρηματίες, οι επαγγελματίες έχουν καταλάβει ότι πλέον αν δεν έχεις παρουσία στο ίντερνετ, ουσιαστικά είναι σαν να μην υπάρχεις. Ο Bill Gates σήμερα λέει ότι αν έχεις επιχείρηση και δεν είσαι στο ίντερνετ, βασικά δεν έχεις επιχείρηση. Αυτό είναι κάτι που το αναγνωρίζουν, αλλά δεν ξέρουν πώς να το χρησιμοποιήσουν. Δεν έχουν τεχνικές γνώσεις ή δεν είναι σε θέση να επενδύσουν 1.000 ή 2.000 ή 3.000 ευρώ για να φτιάξουν ένα website ή ένα e-shop. Αλλά ακόμα και αν έχουν ένα website ή ένα e-shop, χρειάζεται να το προωθήσουν ώστε να ξεχωρίσει ανάμεσα στα εκατομμύρια άλλα site που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο ίντερνετ. Και δυστυχώς, ο μικρομεσαίος επιχειρηματίας και επαγγελματίας δεν ξέρει πώς να το κάνει αυτό. Σε αυτά όλα τα προβλήματα, λοιπόν, θα έρθει η δική μας εταιρεία και θα δώσει λύση. Η εταιρεία ονομάζεται Olympic Idea, είναι μια εταιρεία που ιδρύθηκε στην Αμερική και ξεκίνησε τις δραστηριότητές της το Δεκέμβριο του 2013. Η Olympic Idea φιλοδοξεί να είναι το μεγαλύτερο και το πιο prestige club προσφορών και deals σε όλο τον κόσμο, με σκοπό να ενώσει τους καταναλωτές με τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Θα προσφέρει τη δυνατότητα σε επαγγελματίες και ανθρώπους που έχουν επιχειρήσεις, που έχουν προϊόντα, που έχουν υπηρεσίες, π.χ. γιατροί, υδραυλικοί, κομμωτές, συνεργεία αυτοκινήτων, οτιδήποτε, οποιαδήποτε επιχείρηση μπορείτε να σκεφτείτε. Θα τους δώσει τη δυνατότητα να συμβληθούν με την Olympic Idea και να βάλουν σε αυτή την ομπρέλα, σε αυτό το διαδικτυακό εκπτωτικό κλαμπ, τις προσφορές τους και τα deals τους, με σκοπό να προσελκύσουν νέους και καλύτερους πελάτες. Γιατί να το κάνουν αυτό? Γιατί η Olympic Idea θα τους προσφέρει αυτό που δεν έχουν. Αποτελεσματική προβολή στο διαδίκτυο. Αυτό που θα παρέχουμε στον κάθε μικρομεσαίο επιχειρηματία είναι ένα διαφημιστικό slide, μια μονοσέλιδη ηλεκτρονική βιτρίνα και ένα e-shop. Και όλα αυτά με ένα ελάχιστο κόστος. Μόνο με 10 ευρώ το μήνα. Δηλαδή με 120 ευρώ το χρόνο, τα οποία πραγματικά είναι ένα ελάχιστο ποσό, αν σκεφτείτε πόσα χρήματα μπορεί να δίνουν
σε φυλάδια, σε διαφημιστικές καταχωρήσεις και οτιδήποτε άλλο όλο τον χρόνο. Εμείς λοιπόν, σαν εταιρεία, με αυτό το ελάχιστο ποσό, θα τους δίνουμε τη δυνατότητα να έχουν το website τους, θα τους προβάλλουμε στο διαδίκτυο, θα τους παρέχουμε ένα e-shop και το μόνο που θέλουμε από αυτούς είναι να μπουν και να δώσουν μια υπερπροσφορά ή μια έκπτωση. Και επίτηδες έχουμε κάνει το κόστος τόσο χαμηλό, γιατί θέλουμε να μαζέψουμε χιλιάδες μικρομεσαίες επιχειρήσεις, ώστε να μπορούμε πιο εύκολα να συστήσουμε και νέους συνδρομητές στην εταιρεία. Γενικά, σε αυτά τα εκπτωτικά site ζητάνε 10 έως 40% από τον μικρομεσαίο επιχειρηματία για να μπορέσει να πουλήσει ένα προϊόν και να διαφημιστεί. Κάτι το οποίο τελικά δεν είναι καθόλου συμφέρον για τις επιχειρήσεις. Δηλαδή, πέρα από το ότι η επιχείρηση θα πρέπει να δώσει μια γενναιόδορη προσφορά 40, 50, 60 ή και 70%, στη συνέχεια από το τζίρο που θα κάνει, το εκπτωτικό site θα ζητήσει επιπλέον ένα 10 έως 40%. Εμείς στην Olympic Idea δεν παίρνουμε ποσοστό από το τζίρο των καταστημάτων. Δηλαδή, ο επιχειρηματίας θα δώσει 120 ευρώ για να του δώσουμε παρουσία στο ίντερνετ, να του φτιάξουμε το e-shop και να τον προβάλλουμε στα μέλη μας, και στη συνέχεια από ό,τι τζίρο κάνει μέσα σε όλη τη χρονιά, η Olympic Idea δεν παρακρατά κανένα ποσό. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι εξαιρετικά συμφέρον για τους μικρομεσαίους επιχειρηματίες και επαγγελματίες και γι' αυτό θα υπάρξουν χιλιάδες που θα συμφιληθούν πολύ γρήγορα με την εταιρεία. Από τη μία λοιπόν έχουμε τις επιχειρήσεις που θα μπορούν να προβληθούν και να κερδίσουν μέσω της Olympic Idea, από την άλλη έχουμε τους συνδρομητές, τους καταναλωτές, δηλαδή εμάς. Ο κάθε συνδρομητής της Olympic Idea ταυτόχρονα θα είναι και συνεργάτης. Θα έχει δηλαδή τη δυνατότητα να δημιουργήσει ένα εισόδημα. Για να γίνει κάποιος συνδρομητής, θα πληρώνει απλά μια μικρή συνδρομή και θα μπορεί να έχει τα εξής προνόμια. Πρώτον, θα έχει την κάρτα Olympic Idea. Δηλαδή, όλοι εμείς οι συνδρομητές θα έχουμε μια κάρτα Olympic Idea με την οποία θα έχουμε κατευθείαν πρόσβαση σε όλες τις επιχειρήσεις που θα είναι συμβεβλημένες με την εταιρεία και θα δικαιούμαστε τις εκπτώσεις και τα deals. Η βασική επιδίωξη εδώ είναι να μπορεί ο μέσος καταναλωτής, έχοντας μια μικρή συνδρομή στην Olympic Idea, να έχει εκπτώσεις και προσφορές σε οτιδήποτε ήδη χρησιμοποιεί. Δηλαδή, δεν θέλουμε να αλλάξουμε τις καταναλωτικές συνήθειες του Έλληνα. Θέλουμε να μπορεί στην καφετέρια που πηγαίνει, στο κομμωτήριο που προτιμά, στο κατάστημα με τα αθλητικά, στον οδοντίατρο, στο mini market της γειτονιάς του, στο συνεργείο αυτοκινήτων, στο καθαριστήριο, στο φασουντάδικο, που έτσι κι αλλιώς πηγαίνει, να παίρνει εκπτώσεις και προσφορές. Άρα το πρώτο προνόμιο είναι ότι με μία κάρτα θα μπορεί να έχει εκπτώσεις στα πάντα. Το δεύτερο που μπορεί να κάνει ο συνδρομητής παύλα συνεργάτης είναι το δικαίωμα να μπορεί ο ίδιος να προσθέσει και επιχειρήσεις μέσα σε αυτό το κλαμπ. Άρα ο καθένας από εμάς θα μπορεί να πάρει έναν επιχειρηματία, έναν επαγγελματία και να του προτείνει να μπει και αυτός στο κλαμπ. Αυτό το ονομάζουμε δικαίωμα συνδιαμόρφωσης του κλαμπ. Τι σημαίνει δικαίωμα συνδιαμόρφωσης? Σημαίνει ότι μας δίνει τη δυνατότητα να μπορούμε να βάλουμε μέσα στο κλαμπ μας όποιες επιχειρήσεις και όποιους επαγγελματίες θέλουμε εμείς οι ίδιοι. Δηλαδή, αν κάποιος έχει προτίμηση σε βιολογικά προϊόντα, έχει τη δυνατότητα να πάρει μαγαζιά που έχουν σχέση με υγιεινή διατροφή και προϊόντα βιολογικής καλλιέργειας και να τα συστήσει στην εταιρεία, ώστε ο ίδιος να έχει εκπτώσεις σε αυτά που ήδη προτιμάει. Κάποιος άλλος μπορεί να έχει προτίμηση σε αθλητικά είδη ή στον αθλητισμό ή σε ταξίδια. Θα μπορεί λοιπόν ο συνδρομητής παύλα συνεργάτης να συστήσει στην εταιρεία όποια επιχείρηση και όποιον επαγγελματία επιθυμεί. Και μάλιστα η εταιρεία όχι μόνο σας δίνει το δικαίωμα να συστήνετε μια επιχείρηση μέσα στο κλαμπ, αλλά σας πληρώνει κιόλας γι' αυτό. Δηλαδή, το δεύτερο προνόμιο που έχουν οι συνδρομητές παύλα συνεργάτες είναι ότι θα μπορούν να συνδιαμορφώσουν τα προϊόντα και τις υπηρεσίες που παρέχονται μέσω του κλαμπ και να κερδίσουν χρήματα κάθε φορά που μία από αυτές τις επιχειρήσεις συμβάλλεται με την Olympic Idea. Και το τρίτο είναι ότι μπορούμε να προσθέσουμε άλλους συνδρομητές συνεργάτες. Αυτό που γίνεται δηλαδή με εσάς που παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Το βίντεο αυτό έχει σχεδιαστεί ώστε να ενημερώνει υποψήφιους συνδρομητές συνεργάτες για το πώς μπορούν να δημιουργήσουν ένα εισόδημα συνεργαζόμενοι μαζί μας. Και εδώ η εταιρεία επιστρέφει περίπου το 90% του τζίρου της σαν επιβράβευση στους συνδρομητές της για να συστήσουν επιχειρήσεις ή για να προσθέσουν άλλους συνδρομητές. Και αυτό το 90% το επιστρέφει με ένα πολλαπλό σύστημα εσόδων, το οποίο θα εξηγήσουμε λίγο παρακάτω. Οπότε εδώ, πέρα από τις εκπτώσεις που θα έχετε σαν συνδρομητές με την κάρτα σας, πέρα από το ότι θα μπορείτε να συστήνετε τις επιχειρήσεις που επιθυμείτε και να κερδίσετε χρήματα κάνοντας το αυτό, σας δίνεται επιπλέον η δυνατότητα να δημιουργήσετε ένα σημαντικό μηνιαίο εισόδημα αν το επιθυμείτε, συστήνοντας νέους συνδρομητές παύλα συνεργάτες, μιας και το 90% του τζίρου είναι πραγματικά ένα τεράστιο νούμερο. Με όλα αυτά τα προνόμια, κανονικά η συνδρομή για το Prestige Club της Olympic Idea θα έπρεπε να κοστίζει ίσως μερικές δεκάδες ή και εκατοντάδες ευρώ. Ωστόσο, εμείς κρατήσαμε το ποσό πάρα πολύ χαμηλά, ώστε να είναι προσιτό για οποιονδήποτε καταναλωτή. Κάποιος λοιπόν θα μπορεί να έχει την κάρτα της Olympic Idea και όλα τα προνόμια που αναφέραμε πιο πάνω, μόνο με 20 ευρώ το μήνα. Η Olympic Idea για την επέκταση της ευκαιρίας της δεν χρησιμοποιεί το κλασικό εμπόριο, αλλά το δικτυακό marketing ή αλλιώς multi-level marketing. Η βιομηχανία αυτή σήμερα κάνει ετήσιους τζίρους 400 δισεκατομμύρια δολάρια. Το πλεονέκτημά της είναι ότι δίνει σε ένα μέσο άνθρωπο, χωρίς πανεπιστημιακές σπουδές και κεφάλαια,
τη δυνατότητα να δημιουργήσει μια δική του επιχείρηση μέσα από το ίδιο το σπίτι, χωρίς υπαλλήλους, χωρίς επενδύσεις και μεγάλα πάγια έξοδα, έχοντας μάλιστα τεράστια επιτυχία. Έτσι λοιπόν, έχουμε τα τρία συστατικά που μας δίνουν τη συνταγή της επιτυχίας: mobile apps, internet marketing και δικτυακό marketing. Συγκρίνοντας μια εταιρεία δικτυακού marketing με μια παραδοσιακή εταιρεία, βλέπουμε ότι ενώ στην παραδοσιακή εταιρεία, όπως και στην εταιρεία δικτυακού marketing, υπάρχουν και τα κεντρικά γραφεία, υπάρχει ο πρόεδρος, ο αντιπρόεδρος, μεσαία στελέχη και το προσωπικό για τη λειτουργία της εταιρείας κτλ. Η ουσιαστική διαφορά όμως είναι ότι σε μια παραδοσιακή εταιρεία, αν έχεις $50 εκατομμύρια για να διαφημίσεις ή να προωθήσεις το προϊόν σου, θα τα δώσεις στην τηλεόραση, στο ραδιόφωνο και συχνά θα χρησιμοποιήσεις μαρτυρίες από celebrities. Στο δικτυακό marketing ξοδεύουμε τα ίδια $50 εκατομμύρια, αλλά σε απλούς ανθρώπους που είναι ευχαριστημένοι από τις υπηρεσίες της εταιρείας και μαθαίνουν πώς να τις προτείνουν σε άλλους. Ένα celebrity ποτέ δεν μαθαίνει το προϊόν που προωθεί. Απλά γυρίζει μερικά διαφημιστικά σποτ. Η Olympic Idea, μάλιστα, είναι η κορυφαία εταιρεία δικτυακού marketing ως προς τις αμοιβές των συνεργατών της, καθώς μας επιστρέφει έως και το 90% του συνολικού της τζίρου. Στην Olympic Idea πληρωνόμαστε με δύο τρόπους. Όλοι οι τρόποι αμοιβής που έχουμε είναι σχεδιασμένοι ώστε να δίνουν παθητικό εισόδημα. Παθητικό σημαίνει να κάνουμε τη δουλειά μας μία φορά και να συνεχίσουμε να πληρωνόμαστε για αυτή τη δουλειά ξανά και ξανά, μήνα με το μήνα, χρόνο με το χρόνο. Όπως το εισόδημα που κερδίζουν οι μουσικοί και οι συγγραφείς. Το πρώτο εισόδημα είναι οι συστήνοντας επιχειρήσεις. Μπορείτε να κερδίσετε από 60 έως 100 ευρώ από τα 120 που δίνει κάθε επιχείρηση για να συμβληθεί με την Olympic Idea. Αν συστήσετε λοιπόν 10 επιχειρήσεις αυτό το μήνα, θα κερδίσετε 1000 ευρώ. Αν συστήσετε 5 επιχειρήσεις τον επόμενο μήνα, θα κερδίσετε 500 ευρώ. Αυτά τα χρήματα του χρόνου που θα ανανεώσουν τη σύμβασή τους σε αυτές τις επιχειρήσεις με την Olympic Idea, εσείς θα ξανακερδίσετε τα ίδια χρήματα. Για να βρούμε επιχειρήσεις, φυσικά δεν κάνουμε πόρτα-πόρτα ή ψυχρά τηλεφωνήματα. Έχουμε συστήματα marketing και διαφήμισης και εργαλεία όπως βίντεο και webinars, τα οποία θα σας διδάξουμε και οι άνθρωποι θα επικοινωνούν αυτοί μαζί σας. Θα σας διδάξουμε ακριβώς τι να λέτε σε αυτούς τους ανθρώπους και πώς να δίνετε τις κατάλληλες πληροφορίες. Αλλά αυτό που κάνει αυτή την επιχείρηση διαφορετική από όλες τις άλλες είναι ότι εδώ υπάρχει η δυνατότητα να κερδίσετε χρήματα από την ανάπτυξη και την εκπαίδευση μιας ομάδας συνεργατών που θα δουλεύουν μαζί σας. Υπάρχει κάποιος ορισμένος χρόνος την ημέρα που θα μπορείτε να δουλεύετε για τον εαυτό σας, έτσι δεν είναι? Τα συστήματα ανέβρεση και εκπαίδευση συνεργατών μας βρίσκουν ανθρώπους που έχουν στόχους και ψάχνουν μια επιχείρηση με έδρα το σπίτι όπως εσείς και εμείς. Όταν ξεκινάνε στην επιχείρησή σας και διπλασιάζουν αυτό που τους διδάσκουμε, η Olympic Idea θα σας στέλνει εισόδημα δικαιωμάτων κάθε μήνα. Αυτό το εισόδημα μπορεί να είναι απεριόριστο, γιατί μπορείτε να βρείτε και να εκπαιδεύσετε όσους συνεργάτες θέλετε. Αν έχετε τέτοιους στόχους, θα σας διδάξουμε αμέσως πώς να χτίσετε ομάδα. Η ανέβρεση συνεργατών είναι εύκολη με αυτό το σύστημα διαφήμισης. Είναι μια διαδικασία επιλογής που σας δίνει τη δυνατότητα να δουλεύετε μόνο με σοβαρούς ανθρώπους στην πόλη σας και σε όλη την Ελλάδα, ακόμα και διεθνώς, αν το θέλετε. Αυτό το σύστημα το έχει μόνο η ομάδα μας, είναι πολύ δυνατό και διπλασιάζεται εύκολα και ήδη γνωρίζετε ότι δουλεύει. Αλλά το τελευταίο κομμάτι του puzzle είναι ένα εργαλείο που ονομάζεται Olympic Idea Back Office. Το Back Office έχει ό,τι χρειάζεστε για να δουλέψετε την επιχείρησή σας, αρκεί να έχετε έναν υπολογιστή και μια σύνδεση στο ίντερνετ. Το Back Office, πέρα από μια ηλεκτρονική γραμματέα που σας δίνει μια πλήρη εικόνα της επιχείρησής σας ανά πάσα στιγμή, σας δίνει επίσης 5 ιστοσελίδες. Αυτές οι ιστοσελίδες λειτουργούν 24 ώρες το 24ωρο και μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι για να βρίσκετε επιχειρήσεις και επαγγελματίες που θέλουν να διαφημιστούν μέσω της Olympic Idea. Αυτή τη στιγμή που σας μιλάω, υπάρχουν ίσως επαγγελματίες στην ιστοσελίδα μου και πιθανώς υποβάλλουν αίτηση σύμβαση με την Olympic Idea. Αυτό μου επιτρέπει να έχω εισόδημα 24 ώρες το 24ωρο. Ο άλλος τρόπος είναι για να σας βοηθήσουν να χτίσετε την ομάδα σας. Αυτή η ιστοσελίδα θα σας βοηθάει να βρίσκετε ανθρώπους σαν και εσάς που θέλουν να δουλέψουν από το σπίτι. Οι περισσότεροι από εσάς που παρακολουθείτε αυτή την παρουσίαση βρίσκεστε εδώ χάρη σε μια παρόμοια ιστοσελίδα. Οπότε ήδη γνωρίζετε ότι το σύστημά μας δουλεύει. Σημειώστε πως όσοι ξεκινήσετε σαν συνδρομητές παύλα συνεργάτες της Olympic Idea και πάρετε το κωδικό σας, θα έχετε αμέσως πρόσβαση στις περισσότερες από τις ιστοσελίδες του συστήματός μας εντελώς δωρεάν. Αλλά όλα αυτά δεν έχουν σημασία αν δεν σας διδάξουμε πώς να τα χρησιμοποιείτε. Έχουμε αρκετών ειδών εκπαιδεύσεις. Μπορείτε να επιλέξετε οτιδήποτε ταιριάζει καλύτερα στο πρόγραμμά σας. Έχουμε εκπαιδευτικά τηλεφωνήματα ή Skype, εκπαίδευση από το Ιντερνετ και πολλά βίντεο με τα οποία μπορείτε να εκπαιδευτείτε μέσα από το σπίτι σας, καθώς επίσης και εβδομαδιαίες και μηνιαίες ζωντανές εκπαιδεύσεις τοπικά, όπου εκεί μπορείτε να δείτε από κοντά και άλλους ανθρώπους που δουλεύουν το ίδιο σύστημα με εσάς, αλλά και να μιλήσετε μαζί τους. Σε αυτές τις ζωντανές εκπαιδεύσεις, οι πιο πετυχημένοι συνεργάτες της εταιρείας δείχνουν όλους τους τρόπους δουλειάς, καθώς και παρουσιάζουν το μοντέλο δουλειάς σε καινούργιους υποψηφίους. Αυτές οι εκπαιδεύσεις βοηθούν να συντομεύσετε το χρονικό διάστημα της εκπαίδευσής σας κατά 3 με 4 εβδομάδες και σας βοηθούν να κάνετε ένα δυναμικό και γρήγορο ξεκίνημα στην επιχείρησή σας. Εκεί θα λαμβάνετε το μεγαλύτερο μέρος της θεωρητικής εκπαίδευσής σας.
Και το άλλο που είναι πολύ σημαντικό είναι το πώς εσείς και εμείς θα δουλέψουμε μαζί. Η πρώτη μας προτεραιότητα θα είναι να σας βοηθήσουμε να βρείτε τους 3 πρώτους σας συνδρομητές συνεργάτες. Μόλις το κάνετε αυτό, σταματάτε να πληρώνετε συνδρομή. Για να το πετύχουμε αυτό, θα βρεθούμε και θα δούμε πώς θέλετε να δουλέψετε την επιχείρησή σας. Τι θα σας άρεσε να κάνετε, τι δεν θα θέλατε να κάνετε, ποιοι είναι οι στόχοι σας, έτσι ώστε να βάλουμε ένα πλάνο δράσης που θα ήταν κατάλληλο για εσάς και μετά θα σας βοηθήσουμε να δουλέψετε αυτό το πλάνο ώστε να πετύχετε τους στόχους που βάλατε. Στα επόμενα λίγα λεπτά θα παρακολουθήσετε κάποιους από τους συνεργάτες της ομάδας μας και θα δείτε τι έχουν πετύχει στο διάστημα που ασχολούνται με την Olympic Idea. Γεια σας, ονομάζομαι Βασίλης Σχέτος, είμαι στρατιωτικός, έχω βγει στη σύνταξη εδώ και 2 χρόνια. Ονομάζομαι Μαρία Περάκη, είμαι γυμνάστρια, μόνιμη υπάλληλος στο Δήμο Αθηναίων, είμαι και διαιτολόγος. Γεια χαρά, είμαι ο Μιχάλης Ομίγκος και ασχολούμαι επαγγελματικά με το ίντερνετ. Γεια σας, είμαι ο Μιχάλης Ομοστοριανάκης, είμαι στρατιωτικός στο επάγγελμα. Καλημέρα, λέγομαι Αλέξης Κάπας. Έχω μια επιχείρηση με δικτυακές εφαρμογές. Κομμωτής τα τελευταία 30 χρόνια. Ασχολούμαι part-time με την Olympic Idea τους τελευταίους 2 μήνες. Ξεκίνησα με την Ολυμπιακή Ιδέα πριν από λίγους μήνες. Είμαι ο Δημήτρης Ματαρθής, ασχολούμαι με την Ολυμπιακή Ιδέα τους τελευταίους 3 μήνες. Ασχολούμαι με την Olympic Idea εδώ και 3 μήνες. Έχω ασχοληθεί περισσότερο λίγο με τις επιχειρήσεις. Μέχρι στιγμής έχω βάλει 21 επιχειρήσεις. Ασχολούμαι με την Ολυμπιακή Ιδέα τους τελευταίους 3,5 μήνες, πριν καν αρχίσει καλά. Έχω βγάλει αρκετά λεφτά, περίπου $500 το μήνα με 5 επιχειρήσεις που έχω εισάγει στο σύστημα. Πολύ ευχαριστημένος. Υπάρχει μια τεράστια ομάδα υποστήριξης σε όλο αυτό το κομμάτι που θα σας μάθει ακριβώς τον τρόπο πώς θα το κάνετε. Στόχος βεβαίως όλων είναι να πετύχουμε ακόμα μεγαλύτερα εισοδήματα για να ανεξαρτοποιηθούμε τελείως από την κύρια δουλειά μας. Νομίζω ότι είμαι σε πολύ καλό δρόμο. Εύχομαι σε όλους καλή επιτυχία. Τον τελευταίο τρίμηνο που ασχολούμαστε με την Ολυμπιακή Ιδέα, αυτό που έχουμε κερδίσει είναι, εκτός από πάρα πολύ και δωρεάν εκπαίδευση στο κομμάτι του δικτυακού marketing, έχουμε γνωρίσει μια εταιρεία η οποία πραγματικά δεν ψάχνει δικαιολογίες για να μας πληρώσει. Και αυτό φαίνεται στα οικονομικά μας κάθε μήνα. Είναι ότι καλύτερο έχουμε κάνει και θεωρώ ότι όποιος δεν είναι μέλος της Ολυμπιακής Ιδέας πρέπει να γίνει άμεσα. Αυτή τη στιγμή η ομάδα έχει βγει εκτός Ελλάδος, μεγαλώνει με ταχύς ρυθμούς, τα εισοδήματα είναι κάθε μήνα και διαρκώς αυξανόμενα. Συνεχίζουμε για το καλύτερο. Όταν πριν 3 μήνες μας δώσαν την ευκαιρία να ασχοληθούμε με την Ολυμπιακή Ιδέα, ήταν μια ευκαιρία που, έχοντας την εμπειρία του δικτυακού μάρκετινγκ, είδαμε ότι είναι κάτι πολύ καλύτερο. Ασχολούμαι λοιπόν τώρα 3 μήνες, έχω βγάλει περίπου 4.000 ευρώ εξασφαλισμένα για όλο τον χρόνο. Είμαστε ενθουσιασμένοι και σας προστρέπω να μπείτε όλοι. Το επόμενο βήμα σας για να ξεκινήσετε την επιχείρησή σας με την Olympic Idea είναι να αποφασίσετε με ποια συνδρομή θέλετε να ξεκινήσετε. Η Olympic Idea προσφέρει 3 διαφορετικές επιλογές συνδρομής. Με την εγγραφή σας στην εταιρεία θα έχετε άμεση πρόσβαση στο Olympic Idea Back Office και σε όλο το εκπαιδευτικό υλικό της ομάδας μας. Έχουμε βίντεο που εξηγούν τα πάντα. Πώς λειτουργούν τα site, πώς να διαφημίζεστε, πώς να κάνετε εγγραφές επιχειρήσεων και συνδρομητών και πολλά άλλα. Εκτός αυτού, θα λάβετε την κάρτα σας για να μπορείτε να υποφελήσετε άμεσα από τις εκτόσεις των συμβεβλημένων επιχειρήσεων. Και μόλις γραφτείτε στην Olympic Idea, μπορείτε να ξεκινήσετε να βγάζετε χρήματα αμέσως. Οπότε οι επιλογές είναι οι εξής. Μπορείτε να ξεκινήσετε κάνοντας μια μηνιαία συνδρομή με $28, περίπου 20 ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να ξεκινήσετε να χτίζετε δίκτυο άμεσα με όλες τις μεθόδους που θα σας δείξουμε και να κερδίσετε το πρώτο σας εισόδημα. Για κάθε συνδρομητή που θα εισάγετε, μπορείτε να κερδίζετε από 7 έως και $14 το μήνα, το οποίο σημαίνει ότι αν εισάγετε 50 συνδρομητές, θα έχετε ένα εισόδημα περίπου $500. Αν εισάγετε 100 συνδρομητές, θα έχετε ένα εισόδημα τουλάχιστον $1.200. Αν εσείς και όσοι εισάγετε στην Olympic Idea συνολικά δημιουργήσετε μια ομάδα 500 συνδρομητών, τότε το εισόδημά σας θα ξεπερνά τις $2.500. Βλέπετε πόσο γρήγορα μπορείτε να φτάσετε τους άμεσους στόχους σας. Η δεύτερη επιλογή είναι η τρίμηνη συνδρομή με $84, περίπου 60 ευρώ. Με αυτή την επιλογή έχετε ό,τι και με τη μηνιαία, αλλά η βασική διαφορά είναι πλέον ότι μπορείτε να συστήνετε επιχειρήσεις και επαγγελματίες στην Olympic Idea και να κερδίζετε 60 ευρώ από τα 120 που δίνουν αυτοί για να συμβληθούν και να προβληθούν. Δηλαδή, αν συστήνετε μόνο 2 επιχειρήσεις την εβδομάδα για ένα ολόκληρο χρόνο, τότε θα έχετε δημιουργήσει ένα εισόδημα 6.240 ευρώ το χρόνο, δηλαδή περίπου 520 ευρώ το μήνα. Και αυτά είναι χρήματα έξτρα από το εισόδημα του δικτύου συνδρομητών που αναφέραμε νωρίτερα. Επίσης, το εισόδημά σας από το δίκτυο συνδρομητών μπορεί να φτάσει να είναι και διπλάσιο από ό,τι αν ήσασταν με τη μηνιαία συνδρομή, κάνοντας όμως ακριβώς την ίδια δουλειά. Ο στόχος μας όμως είναι να σας βοηθήσουμε να επιλέξετε
την ετήσια συνδρομή. Η ετήσια συνδρομή είναι $336, περίπου 245 ευρώ. Και με αυτή την επιλογή έχετε ό,τι και με τις προηγούμενες επιλογές, αλλά πλέον μπορείτε να κερδίσετε 100 ευρώ από κάθε 120 ευρώ που δίνουν επιχειρήσεις για να συμβληθούν και να προβληθούν μέσω της Olympic Idea. Δηλαδή, στο προηγούμενο παράδειγμα, αν υποθέσουμε ότι συστήνετε μόνο 2 επιχειρήσεις την εβδομάδα για ένα χρόνο, τότε στο τέλος του πρώτου χρόνου θα έχετε χτίσει ένα εισόδημα 10.400 ευρώ το χρόνο, δηλαδή περίπου 860 ευρώ το μήνα. Για την ίδια ακριβώς δουλειά, αντί για 520 ευρώ το μήνα, τώρα θα κερδίσετε 340 ευρώ παραπάνω, δηλαδή 860 ευρώ κάθε μήνα. Επίσης, με την ετήσια συνδρομή, το εισόδημά σας από την εισαγωγή νέων συνδρομητών αυξάνεται σημαντικά, κάνοντας ακριβώς την ίδια δουλειά. Είναι ένας τρόπος για να σας δείξουμε ότι εκτιμούμε τη μεγαλύτερη δέσμευσή σας στην εταιρεία μας. Αυτή τη στιγμή που βλέπετε το βίντεο, η εταιρεία βρίσκεται σε φάση pre-launch. Η επίσημη έναρξη της εταιρείας θα γίνει τους επόμενους 1 με 2 μήνες. Για το λόγο αυτό είναι ανοιχτές μόνο οι ετήσιες και οι τρίμηνες συνδρομές. Αν νομίζετε ότι θέλετε να ξεκινήσετε με τη μηνιαία συνδρομή, πάρα πολύ ωραία, θα χαρούμε να συνεργαστούμε μαζί σας σε 1-2 μήνες από τώρα. Αν όμως έχετε μάθει ότι από τη ζωή δεν πρέπει να αφήνω τίποτα πίσω μου και να έχω κάθε προνόμιο από την αρχή, τότε χρειάζεται να ξεκινήσετε σήμερα με την ετήσια ή με την τρίμηνη συνδρομή. Και το πιο σημαντικό όμως από όλα είναι ότι θα έχετε τη βοήθεια και την υποστήριξή μας. Δεν σας βοηθάμε απλά να συμπληρώσετε μια αίτηση λέγοντάς σας καλή τύχη και είστε μόνοι σας. Θα δουλεύουμε μαζί σας σε καθημερινή βάση για να σας βοηθήσουμε να φτάσετε τους στόχους σας. Εάν δεν βγάζετε χρήματα εσείς, δεν βγάζουμε ούτε κι εμείς. Οπότε ο στόχος μας πάντα είναι να σας βοηθάμε να βάζετε χρήματα στην τσέπη σας. Θα δουλεύουμε μαζί σας σε κάθε βήμα της πορείας σας, δίνοντάς σας πάντα ένα επόμενο βήμα για να κάνετε ώστε να μην ψάχνετε από μόνοι σας. Για το επόμενο βήμα σας για να ξεκινήσετε είναι να επικοινωνήσετε άμεσα μαζί μας στα τηλεφωνικά νούμερα που βρίσκονται στην ιστοσελίδα μας και για να μας πείτε αν θέλετε να ξεκινήσετε με τη μηνιαία, με την τρίμηνη ή με την ετήσια συνδρομή. Στο τηλεφώνημα αυτό θα λύσουμε κάθε απορία σας και θα σας βοηθήσουμε να πάρετε τη σωστή απόφαση για εσάς. Εδώ τελειώνει αυτή η παρουσίαση. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία ό,τι και αν κάνετε και θα χαρούμε να συνεργαστούμε αν αποφασίσετε να ξεκινήσετε.